Είμαστε στο full season Αύγουστο. Το κομμάτι του yachting, πάντα μιλάω για το εισερχόμενο τουρισμό yachting. Έχει μια καλή, πολύ καλή αύξηση. Δηλαδή μπορούμε να πούμε από πέρυσι πάνω από 30%. Το πρόβλημά μας είναι ο τρόπος στον οποίο μπορούμε να εξυπηρετήσουμε τα θαλαμικά αυτά, το οποίο δεν υπάρχουν υποδομές, το έχουμε πει και το έχουμε ξαναπεί. Έχει περιοριστεί ο χώρος ελιμενισμού των θαλαμικών. Είναι πάρα πολύ αυτό σως επικίνδυνο, δηλαδή προορίζεται ότι του χρόνου θα υπάρχει μεγαλύτερη διαρροή σκαφών και σε άλλα νησιά όπως είχαμε και φέτος. Θα σας εξηγήσω δύο πράγματα που είναι αυτή η ιδιαιτερότητα του νησιού. Η ΚΟΣ δεν έχει κόλπους για να μπορέσει να κυροβολήσει ένα σκάφος το οποίο μπορεί να μείνει και το βράδυ όπως υπάρχει στη Λέρο, στην Κάλυμνο, στη Σίμη. Εδώ όταν έρθει ένα σκάφος πρέπει να δέσει στο λιμάνι. Δεν θα πάει όμως να δέσει στη Μαρίνα τόσο πολύ, γιατί η Μαρίνα, καταλαβαίνετε, είναι ένα εμπορικό λιμάνι το οποίο είναι για πάρκινγκ. Δεν είναι χώρος διερχόμενων θαλαμιγών που θέλουν να απολαύσουν τις ομορφιές της πόλης και του νησιού. Θα μπουν στο Μαντράκι, που είναι ένα ιστορικό λιμάνι, το λέμε και το ξαναλέμε, πρέπει να εκμεταλλευτεί άμεσα η δημοτική αρχή που είναι υπεύθυνη αυτών των χώρων. Είναι κρίμα. Είχαμε διαρροή, σας το λέω με υπολογισμούς πρόσφατους, πάνω από 40% σε άλλα νησιά. Και στην Τουρκία επίσης. Ναι, ναι. Πέρα από το ζήτημα των υποδομών, που είναι ένα μεγάλο ζήτημα και νομίζω ότι χρόνια το συζητάμε, απλά δεν έχει δοθεί λύση, ακόμα δεν έχει δοθεί λύση, υπάρχει αυτή η βοήθεια, ας το πούμε, η συνδρομή του γεγονότος ότι επεκτάθηκε κατά κάποιο τρόπο ο χώρος από τη Μαρίνα προς το Μανδράκι και έχει δοθεί χώρος εκεί για τα γιότ. Προφανώς δεν είναι αρκετός. Τι μπορεί να γίνει πέρα από την επέκταση της Μαρίνας που νομίζω ότι θα βοηθούσε σε ένα σημείο, τι μπορεί να γίνει ώστε να βελτιωθεί η εικόνα αυτή και να μην έχουμε διαρροή, όπως λέτε, σκαφών προς άλλα γειτονικά νησιά ή ακόμα και στην Τουρκία, που η Τουρκία, καλώς ή κακώς, μας έχει βάλει τα γυαλιά, έχει και μόλο κρουαζιεροπλοίων αλλά και μόλο για θαλαμιγά που μπορούν να αράζουν μεγάλη δυναμικότητα, θα λέγαμε. Ναι. Οι υποδομές που υπάρχουν στα απέναντι παράλια της Τουρκίας δεν μπορεί να συγκρίθουν, βέβαια, με εμάς. Έτσι, η δικιά μας η Μαρίνα, με πολύ μεγάλο άθλο, ο διευθυντής της Μαρίνας, ο κύριος Δρόσος, ο Αντώνης, ο οποίος είναι αρκετά έμπειρος πια στο κομμάτι αυτό, οι υποδομές είναι τόσο λίγες, τόσο μικρές για τις ανάγκες που είμαστε στο νησί, που είναι καθόλου αρκετές. Αυτό που πρέπει να γίνει είναι άμεσα, θα πρέπει, ήδη έπρεπε να έχει γίνει, να επεκταθεί η Μαρίνα. Για να επεκταθεί η Μαρίνα πρέπει να ιδιωτικοποιηθεί. Δεν περιμένει, είναι όνειρο απατηλό το ότι θα γίνει έργο από το κράτος. Ιδιώτης υπάρχει ήδη και υπάρχουν, το οποίο μέσα σε 2 χρόνια θα υλοποιηθεί η επέκταση της Μαρίνας και αυτό που θα δει η πόλη στη ΣΚΟ θα είναι αγνώριστο από τα έσοδα τα οποία μπορούν να έρθουν. Αυτό σας το επιβεβαιώνω και σας το υπογράφω και είναι παράδειγμα από πολλά άλλα μέρη. Αυτό είναι το θέμα του χώρου που διευκρινίσατε για το μέσα στο Μαντράκι. Δόθηκε κάποιος χώρος, ο οποίος όμως αυτός δεν είναι καθόλου βολικός. Υπάρχει πολύ μεγάλο πρόβλημα για τις άγκυρες που μπαίνουν πρημοδέντες στα σκάφη. Το μεγαλύτερο πρόβλημα είναι αυτά τα παροπλισμένα σκάφη τα οποία είναι στο κάστρο, δεν κινούνται, είναι έτοιμα να βουλιάξουν. Είναι σως πολύ επικίνδυνα και αν αυτά βυθιστούν, θα γνωρίζετε ότι το μισό λιμάνι για ένα χρονικό διάστημα θα πρέπει να κλείσει για να μπορέσουν να ανελκυστούν ή για να έρθουν σε μία αυτή. Αυτό δεν μπορώ να το καταλάβω. Ναι, ότι υπάρχουν κάποια δεσμεύσεις, δεν ξέρω, αλλά αυτά μπορεί με πολιτική παρέμβαση να γίνει κάτι. Πολύ σωστά, και αυτό είναι ένα γραφειοκρατικό πρόβλημα, το οποίο νομίζω είναι ανάμεσα στις υπηρεσίες του Δημοτικού Λιμανικού Ταμείου και του Λιμεναρχείου της ΚΟ, που πρέπει να επιληφθούν άμεσα, γιατί υπάρχει και άμεσος κίνδυνος και για την οικολογική καταστροφή, ας πούμε, ναι, του λιμένα. Ναι, ναι. Γιατί αν βουλιάξουν τα σκάφη, όπως αντιλαμβανόμαστε, θα υπάρξει και οικολογικό πρόβλημα. Από εκεί και έπειτα, θα ήθελα και το σχόλιο σας σχετικά με την Σέγγεν και με τις βελτιωτικές παρεμβάσεις που γίνανε από το Δημοτικό Λιμανικό Ταμείο. Ναι. Ένα στέγαστρο, λίγα νεράκια, μία διαμόρφωση του χώρου καλύτερη και νομίζω ότι και τα δρομολόγια πλέον είναι διαφορετικές ώρες ώστε να διευκολύνεται ο διαβατηριακός έλεγχος. Πώς βλέπετε την κατάσταση εκεί? Έχει ομαλοποιηθεί, έχει βελτιωθεί ή τι πιστεύετε ότι πρέπει να γίνει?
Ναι, να διευκρινίσω κάτι για τα παροπλισμένα. Η λιμενική αρχή και το λιμενικό ταμείο έχουν κάνει κάποιες κινήσεις ό,τι έχει σχέση με τα παροπλισμένα. Δυστυχώς υπάρχουν δεσμεύσεις πιθανότατα από κάποια φάνη τράπεζες οι οποίες μπλοκάρουν την κατάσταση, αλλά θεωρώ έχει οριμάσει πια τόσο πολύ που θα πρέπει να γίνει μια σοβαρή πολιτική παρέμβαση για να μπορέσουν αυτά με κάποιο τρόπο. Εμείς φτάσαμε σε σημείο να χρηματοδοτήσουμε την κατάσταση για να απομακρυνθούν. Σας το λέω και δημοσίως δηλαδή. Το έχουμε πει αυτό. Για να μπορέσουν, γιατί το κομμάτι που κρατάνε είναι πάρα πολύ βασικό κομμάτι για μεγάλα σκάφη, τα μπορεί να πέψουν, γιατί δεν είναι, μολύνουν και βρωμίζουν το χώρο, την περιοχή ολική. Νομίζω ότι το αίτημά σας είναι ξεκάθαρο και μιας και έχουμε πλέον υφυπουργό ναυτιλίας, έναν δικό μας άνθρωπο, τον Γιάννη τον Παπά, ο οποίος προέρχεται από τα νησιά μας και μπορεί άμεσα το αίτημα να μεταβιβαστεί σε εκείνον. Αλλά ακόμα και το βήμα που σας δίνουμε νομίζω ότι είναι σημαντικό, γιατί, για να ακουστεί αυτό το αίτημα προς το Υπουργείο, να γίνει μια άμεση πολιτική παρέμβαση, όπως λέτε, γιατί είναι πραγματικά δίκαιο το αίτημα των ανθρώπων που εργάζονται και των επαγγελματιών του κλάδου. Κλείνοντας, ένα σχόλιο και τη Σέγγεν. Για το κομμάτι της Σέγγεν, βέβαια, φέτος έφτασε στα άκρα. Οι καθυστερήσεις ήταν πάρα πολύ μεγάλες και βέβαια αυτό είναι λογικό, γιατί διακινείται πάρα πολύ μεγάλος όγκος επιβατών. Το θετικό κομμάτι φέτος, για πρώτη χρονιά, ήταν ότι η αστυνομική διοίκηση έφερε επιπλέον άτομα. Μπορώ να πω ότι ήταν η πρώτη χρονιά που έγινε αυτά, πάρα πολύ εξυπηρετική, βοηθάνε πάρα πολύ τα παιδιά, δεν μπορούν να αλλάξουν ωράρια. Για να αλλάξουν κάποια ωράρια θα πρέπει, χρειάζεται μία μελέτη από το χειμώνα, πολύ συντονισμένη από τις εταιρείες τις τουρκικές, με τους αντιπροσώπους βέβαια εδώ πέρα, και με τις τοπικές αρχές εδώ από το χειμώνα, για να μπορέσει να γίνει. Γιατί ο όγκος επιβατών πραγματικά ήταν πάρα πολύ μεγάλος. Δηλαδή, μπορούμε να πούμε, πύλες εισόδου, μπορεί από τις πρώτες πύλες εισόδου σε αριθμό αφίξεων στην Ελλάδα. Πρέπει να διευθετηθεί αυτό το θέμα, χρειάζεται σοβαρή παρέμβαση των εγκαταστάσεων, τουλάχιστον να υπάρχει, δηλαδή αυτή τη στιγμή υπάρχει μια σοβαρή καθυστέρηση, γιατί η αναμονή των σκαφών, των επιβατών είναι μέσα στα σκάφη, δεν μπορούν να αποβιβαστούν λόγω ότι δεν υπάρχει στέγαστρο, δεν υπάρχει σκιά. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Δηλαδή και νερά να δώσουμε, πρέπει να υπάρχει σκιά. Άρα είναι οι υποδομές πρέπει να γίνουν. Έγιναν κάποιες κινήσεις από το λιμενικό ταμείο, αλλά είναι πάρα πολύ ελάχιστες.